Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Γιατί δεν δίνουν την ταυτότητά του στη δημοσιότητα? Έχει δημοσιευτεί παντού η φωτογραφία του και το πλάνο του. Είναι Έλληνας? Είναι Ουκρανός? Έχει σχέση με τα τάγματα Αζόφ? Είναι από την Αμερικανική πρεσβεία στην Αθήνα? Είναι από ξένη μυστική υπηρεσία? Ποιος είναι αυτός ο κύριος? Αυτά επί του παρόντος κάποια ερωτήματα, τα οποία δεν απαντώνται από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Γρηγόρη Σερέτη. Λοιπόν, υπάρχουν δύο ομάδες ανθρώπων οι οποίοι εξυπηρετούν το σύστημα. Είναι από τη μία οι ασφαλίτες της ελληνικής αστυνομίας, οι οποίοι φοράνε τα πολιτικά τους ρούχα και υπάρχουν ανάμεσά μας στις συγκεντρώσεις, οι οποίοι πιθανότατα να έχουν και εντολή να ξεσηκωθούν και να δημιουργήσουν μπάχαλα ώστε να γίνουν επεισόδια. Και από την άλλη υπάρχουν και οι αναρχικοί, τους οποίους μερικούς από αυτούς τους έχουν οδηγήσει στο υπόγειο της Γαδά. Τους έχουν κάνει το μάθημα το ότι αν δεν κάτσουν καλά και αν δεν γίνουν εργαλεία του συστήματος θα μπουν φυλακή και εξυπηρετούν κάποιες συγκεκριμένες εντολές και αυτοί από την πλευρά του συστήματος. Έχουμε λοιπόν τους ασφαλίτες με πολιτικά και τους αναρχικούς οι οποίοι δημιουργούν τα μπάχαλα. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι ο ελληνικός λαός αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε πόλεμο με ένα διεφθαρμένο παρακράτος. Με ένα διεφθαρμένο κράτος, συγκεκριμένα το κράτος της Ελλάδας, το οποίο προσπαθεί να προστατεύσει συγκεκριμένους πολιτικούς εγκληματίες. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Απ' την άλλη, υπάρχουν όμως και οι μπράβοι του συστήματος, τα ΜΑΤ, οι οποίοι πραγματικά για μένα είναι ντροπή πλέον να φοράνε το εθνόσημο. Διότι είδαμε Ματατζή να λέει στον κόσμο: ναι, είμαι δολοφόνος, σαν το Μητσοτάκη, και να τους πετάει δακρυγόνα. Είδαμε Ματατζή να δέρνει χωρίς κανένα λόγο νέους ανθρώπους, να ψεκάζει με χημικά στα μούτρα ηλικιωμένους και να ρίχνει δακρυγόνα σε παιδάκια. Και όλοι αυτοί, κατά την άποψή μου, κάνουν κατάχρηση εξουσίας και είναι συνένοχοι στην καταστροφή της Ελλάδας. Πώς αλλιώς να το πω, δεν ξέρω. Απορώ, δεν έχουν παιδιά, δεν έχουν οικογένειες, δεν τρέπονται για αυτό που κάνουν οι ματατζίδες. Κάθε φορά δέρνουν τον κόσμο, δέρνουν συναδέλφους τους, δέρνουν συνταξιούχους. Πόσο ακόμα θα το ανεχτούμε αυτό το πράγμα? Να μας βρίζουν και να πουλάνε τον ταϊλίκι αυτό. Επίσης, πρέπει να πούμε ότι ακόμα και εμείς πέφτουμε σε μια παγίδα του συστήματος. Διότι ασχολούμαστε με τα ΜΑΤ την ώρα που ο Μητσοτάκης και η κυβέρνηση καταπατάει το Σύνταγμα. Δηλαδή, ζητάνε από εμένα και από εσάς να είμαστε πειθαρχημένοι και να τηρούμε τον νόμο. Ενώ ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και οι Υπουργοί δεν έχουν πειθαρχήσει πουθενά. Δέρνουνε όποιον έχει αντίθετη άποψη, μας μιλάνε για οφειλές ενώ είναι οι ίδιοι καταχρεωμένοι και βάζουν φυλακή μόνο τους τοξικομανείς και αφήνουν ελεύθερους τους βαρώνους με τους οποίους πιθανότατα να έχουν παρεδώσει. Είμαστε με τα καλά μας. Οι συγκεντρώσεις αυτές είχαν συγκεκριμένη στάση και αυτή η στάση ήταν αντικυβερνητική. Όλα τα πανό γράφανε πάνω είναι εγκληματίες και δολοφόνοι. Ακουγόντουσαν επίσης συνθήματα τα οποία λέγανε ο λαός απόψε έδωσε εντολή να πέσει η κυβέρνηση να πάνε φυλακή. Αυτό που θα έπρεπε σήμερα λοιπόν να συζητάμε είναι για ποιο λόγο δεν έχει πέσει η κυβέρνηση. Όταν ο λαός έχει δώσει την απάντηση σε όλους αυτούς τους ψεύτες δημοσκόπους, όταν ο λαός έχει απαιτήσει να φύγουν αυτοί οι καταχρεωμένοι πολιτικοί εγκληματίες, όταν ο ψεύτης Μητσοτάκης έχει τελειώσει και δεν μπορεί να το αποδεχθεί και βγαίνει και μας λέει ότι θα παλέψει για την αλήθεια. Για ποια αλήθεια θα παλέψεις? Μα δεν λες την αλήθεια. Θα έπρεπε σήμερα να συζητάμε για ποιο λόγο δεν έχει πέσει η κυβέρνηση. Και εγώ πιστεύω ότι η κυβέρνηση δεν έχει πέσει, διότι έχει πάει στην Αμερική ο Πρωθυπουργός, που μας είπε και εκεί ψέματα ότι πήγε για τη μέση του, πήρε συγκεκριμένες εντολές και γύρισε και έχει ένα άλλο πρόσωπο. Δεν είναι αυτή η κατάσταση λογική για μια Ελλάδα η οποία θέλει να μιλάει για αλλαγές και για εξυγίανση.